Εδώ τώρα έχουμε μερικά χαρακτηριστικά όσον αφορά την μεταβλητότητα. Ναι. Στο τέλος, άμα θέλετε, θα τα συνοψίσω λίγο σύντομα, οπότε τώρα να τα δούμε αναλυτικά. Αυτά τα χαρακτηριστικά της μεταβλητότητας που έχουν προκύψει και είναι γνώσεις μας πια από την εμπειρία και τη βιβλιογραφία και την έρευνα, είναι το ότι καταρχήν το πρώτο που είπαμε είναι ότι η μεταβλητότητα που προκύπτει από τις κινήσεις των επενδυτών σημαίνει τι προβλέπουν για τις τιμές στο μέλλον. Πρώτο. Το δεύτερο που γνωρίζουμε είναι ότι βάσει κάποιων στατιστικών υποθέσεων ο δείκτης αυτός τείνει να επιστρέφει σε μια κατάσταση ισορροπίας του. Κάτω από κοινή λογική θα έλεγα, μια μακροχρόνια κατάσταση ισορροπίας του θα είναι η μέση τιμή που μέχρι τώρα έχει επιδείξει όσο το υπολογίζουμε. Αυτή η διάμεση τιμή, για να αφαιρέσω τις ακραίες περιπτώσεις, είναι περίπου στο 20,55 στα χαμηλά του διαγράμματος που είχαμε δει προηγούμενα. Αυτό όμως αν θυμάμαι καλά, εσείς είχα ρωτήσει σε τι διάρκεια μπορούμε να περιμένουμε τη σταδιακή επαναφορά. Αυτό δεν το ξέρουμε. Δεν μπορούμε να βρούμε χρόνο που θα γυρίσει εκεί, θα κάνει αυτή την επιστροφή στο μέσο του. Αυτό δεν είναι μια δυναμία όμως συγκεκριμένου δείκτη, διότι μπορεί να είναι από ένα μήνα μέχρι και 5 χρόνια. Βεβαίως. Κοιτάξτε ήδη στο διάγραμμα που βλέπουμε εδώ. Να δούμε λίγο αυτό είναι το δεύτερο. Όχι, το πρώτο διάγραμμα, αυτό που βλέπαμε. Όχι αυτό, το προηγούμενο που βλέπαμε. Αυτό. Κοιτάξτε ήδη πόσο είναι από το 2004. Από το 2004 μέχρι και σχεδόν το 2008 η τιμή του ήταν μεταξύ 15 και άντε 32-35. Κοιτάξτε πώς πετάχτηκε στη συνέχεια. Ναι, στο τέλος, αυτό το έκανε πολύ τέλος. Δηλαδή, ένα τόσο μεγάλο διάστημα είχε μια πολύ σταθερότητα. Ακριβώς. Και πώς πετάχτηκε. Άρα λοιπόν βεβαίως δεν μπορώ να κάνω πρόβλεψη. Βέβαια, το να κάτσει κάποιος να κάνει προβλέψεις από αυτής της καμπύλης, ενδεχομένως να του έβγαζε κάποιο νόημα. Δεν θα το σύστηνα πάντως. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα γενικά χαρακτηριστικά της πληροφόρησης αυτής της καμπύλης. Αφού λοιπόν μπορεί να γυρίσει, μπορώ να υποθέσω ότι μια κατάσταση ισορροπίας για αυτό το δείκτη είναι το 20%. Πάντως, το εύρος συνολικά που κινήθηκε ο δείκτης είναι 52%, που σημαίνει 66 με 15% περίπου. Δηλαδή από 66 που είναι η τελευταία τιμή παρατούμε, η τελευταία κορυφή, μέχρι 15 περίπου που έχει κάνει τον Νοέμβριο του 2005, το χαμηλό. Κοιτάξτε τώρα κάποια στατιστικά που μπορεί να έχουν ενδιαφέρον. Να δούμε, μπορώ να το πιστέψω αυτά τα νούμερα. Στα 5 χρόνια της ιστορικής ανάλυσης, τις μισές φορές ο δείκτης 50%, δηλαδή κοιμάθηκε μεταξύ 19 και 24. Δηλαδή εκεί παίζει 50-50. Έτσι. Στο 90% των φορών συνολικά κινήθηκε μεταξύ 16 και 37. Δηλαδή η μεγάλη του κίνηση είναι μεταξύ 16 και 35. 35 να το πω χοντρά, για να είναι κάποια νούμερα που θυμόμαστε. Αλλά από εκεί και μετά έκανε την εκτείναξη του 200% το τελευταίο διάστημα που βλέπουμε τη μεγάλη κορυφή. Να ρωτήσω κάτι στο διάγραμμα που βλέπουμε. Στο τέλος βλέπουμε τον συγκεκριμένο δείκτη Γκριφ να έχει κάνει μετά το πικ, λίγο πάνω από το 60%, έχει κάνει μια κατακόρυφη υποχώρηση που βλέπουμε προς τις 1.750 μονάδες. Ναι, εκεί δηλαδή έχει πάει περίπου στο 35%. Παρ' όλα αυτά όμως τον 20 δεν έχουμε δει, εκτός αν δεν φαίνεται καλά στο διάγραμμα, μια ανάλογη εκτόξευση σε υψηλότερα επίπεδα. Ακριβώς, εκτός από μόνο μια πολύ μικρή. Πολύ σωστά. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό. Άρα αυτό τι δείχνει, ότι το προσεχές διάστημα θα έχουμε μια κίνηση, ανωδική κίνηση για τον 20άρη. Αυτό ακριβώς δείχνει ότι ο κόσμος ακόμα, η βεβαιότητα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Θα έπρεπε με βάση τα όσα λέμε να είχε κάνει μια εκτίμηση. Δεν την έκανε. Η αβεβαιότητα είναι μεγάλη. Μην ξεχνάμε βέβαια και την τρέχουσα κρίση που διανύουμε την περίοδο αυτή. Είναι απόρρια. Η αβεβαιότητα είναι απόρρια της τρέχουσας κρίσης. Γι' αυτό λέω ότι αυτό συνδυάζεται και με τα δεδομένα της καθημερινότητας που διατρέχουμε σήμερα, και όλα αυτά τα αναγνώσματα που είπατε και από την αρχή που μας φοβίζουν, που μας κάνουν, δεν είναι μοιραία και άσχετα με το πώς απεικονίζει ακριβώς το τάσο που δημιουργείται εδώ. Μπορεί να έχει μία καθυστέρηση η κίνηση του 20άρη σε σχέση με την κίνηση δηλαδή του συγκεκριμένου δείκτη, να προηγείται ο συγκεκριμένος δείκτης και να ακολουθεί, να μην γίνεται ταυτόχρονα κάτι ανάλογο. Όχι, δεν έχω ψάξει για κάτι τέτοιο συγκεκριμένο. Η φιλοσοφία όμως γενικά των δικτών VIX, των δικτών τεχνολογίας μεταβλητότητας, είναι να μου πούνε για το μετά διάστημα τι έχει να κάνει. Βεβαίως έτσι, με την έννοια αυτή, προτρέχει, προλαμβάνει, εντός εισαγωγικών προβλέπει τι θα γίνει. Άρα εξορισμού του είναι ένα βήμα πριν την πραγματικότητα. Το γεγονός ότι
Για παράδειγμα, ο συγκεκριμένος δείκτης, ο GRIV, έχει κάνει το τελευταίο διάστημα αυτή την κατακόρυφη υποχώρηση, όπως βλέπουμε, προς ναι. 750 μονάδες. Ναι. Και ο Εικοσάρης δεν έχει κάνει ανάλογη κίνηση προς υψηλότερα επίπεδα. Μπορούμε να το ερμηνεύσουμε ως πρώτον αυτό που είπατε, ότι υπάρχει ακόμα η μεγάλη αβεβαιότητα, άρα η επιφυλακτικότητα, η στάση αναμονής από την πλευρά των επενδυτών. Αυτή ναι. είναι η πρώτη του ερμηνεία, ή ότι αυτό ενδεχομένως το τίναγμα δηλαδή προς υψηλότερα επίπεδα να το δούμε σε λίγο? Εκτιμώ ότι το πρώτο που είπατε είναι, και η ερμηνεία δική μου είναι αυτή. Δηλαδή το ότι ο κόσμος περιμένει ακόμα, ο επενδυτικός κόσμος. Δεν υπάρχει ξεκάθαρη τάση, ακριβώς, άρα περιμένει πιο χαμηλά επίπεδα ακόμα. Περιμένει πιο χαμηλά επίπεδα ακόμα. Και θα μπορούσε κάποιος που ασχολείται και με τεχνική ανάλυση εδώ να δει και αυτό που κάνουν οι contrarians. Δηλαδή αντίθετα το τι λένε, παίρνουν την ανάποδη κίνηση αυτή που λένε οι δείκτες. Μάλιστα. Αλλά η ουσία είναι ότι ο κόσμος, επειδή ακριβώς διανύουμε αυτή την περίοδο τη συγκεκριμένη που γνωρίζουμε και που συζητήσαμε και από την αρχή, πιστεύει σε ακόμα χαμηλότερα επίπεδα τιμών. Δηλαδή δεν θέλει τώρα να τοποθετηθεί στην αγορά. Μάλιστα. Άλλωστε, πράγματι, αν δεν φαίνεται τόσο καλά, αλλά αν σας το πω, από αυτή την βάση έκανε πάλι ένα ξεπέταγμα πάλι ψηλότερα. Ναι, φαίνεται προς το τέλος. Περίπου προς τις 57-58 μονάδες. Ακριβώς. Οπότε πραγματικά δείχνεται αυτή η μεταβλητότητα. Στο επόμενο διάγραμμα, αν βάζαμε, φαίνεται καλύτερα αυτή η διαφορά. Να παρακαλέσω τους συναδέλφους να δείξουμε και την επόμενη κάρτα. Ωραία. Αυτό είναι για το 2008. Ακριβώς. Οπότε βλέπετε και μέχρι και το Γενάρη του 2009, μέχρι την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι. Βλέπετε ακριβώς την πτώση, αυτή τη μεγάλη πτώση από την κορυφή του 65%. Ακριβώς. Αλλά που δεν ακολούθησε ο δείκτης ανωδική πορεία, παρά μόνο ένα πολύ μικρή ανωδική αντίδραση. Και στη συνέχεια ο δείκτης τεκματής μεταβλητότητας ανέβηκε πάλι ψηλά μέχρι το 55-57%. Βλέπουμε λοιπόν όμως ότι δεν μπορεί να υιοθετηθεί πλήρως ο συγκεκριμένος δείκτης. Βεβαίως, γιατί έχει γενική πληροφόρηση. Αυτή είναι μεγάλη η απόκληση. Δηλαδή βλέπουμε τον GRIV όπως να κάνει αυτή την υψηλή κορυφή προς το 65% ναι. που είναι, και αντίθετα ο Εικοσάρης δεν έχει τόση απότομη κίνηση, απλά έχει μια πλαγιοκαθοδική, ναι, θα λέγαμε. Ακριβώς. Δηλαδή, στην απότομη άνοδο του δείκτη πραγματικά επιβεβαιώθηκε, ας το πούμε, η πληροφορία αυτή και οι τιμές πήγανε πολύ χαμηλά στην τρέχουσα αγορά. Στη διόρθωση του δείκτη δεν είχαμε την ίδια ανταπόκριση που ενδεχομένως θα περιμέναμε. Άρα λοιπόν, αυτό μπορούμε να καταλάβουμε ότι καταρχήν ότι δεν υπάρχει πανικός, γιατί και τώρα στην επόμενη άνοδο τη μικρή διόρθωση. Δεν υπάρχει κατακόρυφη πτώση. Άρα λοιπόν πρώτον δεν υπάρχει πανικός στην αγορά. Άρα είναι το πρώτο αισιόδοξο μήνυμα. Δεν υπάρχει πανικός. Ωστόσο, αυτή η τάση των επενδυτών να κρατήσουν σημαίνει ότι περιμένουμε ακόμα χαμηλότερα επίπεδα τιμών. Οι επενδυτές δεν περιμένουν ακόμα χαμηλότερα επίπεδα τιμών για να τοποθετηθούν στην αγορά. Αν περίμεναν κάτι τέτοιο, δεν θα είχαμε μια κατακόρυφη υποχώρηση? Δεν είναι κατά ανάγκη να συμβεί. Μήπως δείχνει μια περισσότερο στάση αναμονής, δηλαδή ότι σαφώς το κλίμα, η ψυχολογία ή το κλίμα δεν είναι θετικό για να έχουμε αυτή την κίνηση προς τα πάνω, αλλά δεν υπάρχει και αυτός ο πανικός, και γι' αυτό είναι ίσως πιο πλαγιοκαθοδική ή πιο σταθερή η κίνηση. Μπορούμε να το δεχτούμε. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε τη δική σας διατύπωση είναι σωστότερη. Όχι, σωστότερη είναι, γιατί εγώ το είπα σαν αποτέλεσμα, εσείς το βάλατε με την αμφιβολία, και πράγματι, γιατί εδώ η αμφιβολία εκφράζεται. Άρα, σωστότερα είναι επιφυλακτική ως προς τι όμως, να δουν ανώτερα επίπεδα? Όχι, η ένδειξη του δείκτη και η ερμηνεία του είναι επιφυλακτική ως προς το να δουν λίγο χαμηλότερες ακόμα τιμές από τα τωρινά.